πείτε πώς ονομάζεστε και πόσο χρόνο είστε τώρα? Τώρα είμαι 85 χρονών. Ονομάζομαι Βαρσάμις Χρήστος. Ωραία. Κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου με τους Γερμανούς και με τους Ιταλούς δηλαδή, πόσο χρόνο ήσασταν? Κοίταξε, 10 χρονών ήμουν. Ακριβώς η Γερμανία η μάχη έγινε τότε το 1943. Ωραία. Καταλάβατε. Λοιπόν, κατά την είσοδο των Γερμανών και των Ιταλών εδώ στο χωριό, τι θυμάστε? Τότε η είσοδος έγινε στο 1941. Μόλις τελείωσε η Αλβανία, Ναι. μπήκε μέσα η Γερμανία. Κατάλαβες, μπήκαν από την Ιουγκοσλαβία. Και η δική μας τότε έγινε μια συμμαχία ότι παραδεινόμαστε πια από πόλεμο. Αλλά ο Χίτλερ θέλησε, μόλις κατέφυγε εδώ τον Ιούνιο, ήθελε να κάνει γερικοί επιστάδες Τσέρνες να πολεμήσουν. Πού να πάνε να πολεμήσουν, ή στη Ρωσία θα πολεμούσαν ή στην Αγγλία. Και εμείς με τους Ρώσους ήμασταν χριστιανοί. Με τους Άγγλους μας βοηθούσαν τότε οι Άγγλοι. Και όχι είπαν, μπήκαν στο βουνό. Είπε αυτός ένας πρωθυπουργός που ήταν πρόχειρος στην Ελλάδα, λέει στο βουνό όλοι. Και βγήκαν στο βουνό. Μετά έγινε, μετά συνεχίζονταν ο πόλεμος. Μας ήρθε η πείνα το 1941, το χειμώνα, και το 1942 βγήκαν οι αντάρτες έξω. Εδώ στο χωριό βιώσατε πείνα? Εδώ ναι, αλλά όχι πολύ πείνα. Εδώ πουλούσαν πρόβατα, άλλοι εδώ ξέρω τι. Μερικοί φύγαν πάνω στην Κατερίνη και βρήκαν ψωμί και ελεύθερο τρώγαν. Δεν νιώσαμε τόσο μεγάλη πείνα, καλά, δεν πέθανε κάθε από την πείνα. Πέθανε από διάφορα, από ασθένειες. Θυμάστε κάποιο επεισόδιο, κάποιο γεγονός που έγινε εδώ στο χωριό εξαιτίας των Γερμανών και των Ιταλών? Θυμάμαι τότε πάλι ήταν το 1941 ήταν φαίνεται. Έγινε ένα επεισόδιο γιατί είχαμε παιδιά από εδώ, ήταν χωροφύλακες. Στην Αθήνα πυρητούσαν. Αλλά με τους Γερμανούς ξέρω πως σαν να συνοιόταν λιγάκι να πούμε. Τα λέγανε. Και βγήκε ένας ειδικός μας, ένας χωροφύλακας, βγήκε αντάρς. Ήρχόταν μια αποστολή από την Αθήνα και εδώ στο Λυκούρ κατέφυγε να πούμε εκεί, κατέφυγε εκεί πέρα κάτι να κάνει, το έσκασε με το όπλο. Και ήρθαν μετά οι Ιταλοί και έκρυψαν το σπίτι, ο ένας να πούμε παραδόθηκε, ο Έλληνας, αυτός ο αστυνομικός. Εγώ για μένα τελείωσε ο πόλεμος, δεν έχω να κάνω τίποτα για τώρα. Παρέδωσε το όπλο, το παρέδωσε. Εκείνος δεν το παρέδωσε να πούμε, ένας λιγόταν Κουτούλας, Ηλίας. Και τον κάψαν το σπίτι οι Ιταλοί, αυτόν. Αλλά τον άλλο δεν τον πήραξαν. Αυτό το επεισόδιο έγινε. Μετά το τέλος αυτού του επεισοδίου, εδώ το κλίμα στην περιοχή πώς ήταν? Οι άνθρωποι ήταν φοβισμένοι? Φοβόταν βέβαια. Φυσικά φοβόταν. Γιατί όταν έγινε η μάχη, άσχετα το 42 που ναι, τώρα έγιναν πολλά μωρά τότε. Είχαμε και βλάχους εδώ, από πάνω από τη Σαμαρίνα. Αλβανοί ήταν αυτοί, Αρμαντό, βλάχοι ήταν. Και αυτοί πάνε με τους Ιταλούς, κατάλαβες τι γίνεται. Να. Και τότε μας μάζευαν το γάλα εδώ, οι κτηνοτρόφοι να πούμε, είχαν όσο γάλα έβγαζε να πούμε, το έφεραν εδώ στην πλατεία. Και το έπαιρνε ήταν μια επιτροπή και το έπαιρνε, το έκανε τυρί να πούμε και από τότε συνέχεια να πούμε, οι ανθρώποι ήταν όλοι μαζί, εδώ το χωριό, ήταν τα κόμματα, είχαν βγει στα κόμματα, αλλά ήταν αδελφωμένοι όλοι. Στο χωριό ναι. Σκοτωθήκανε άτομα τους Γερμανούς? Ναι, μας σκότωσαν κάνα δυο άτομα οι Γερμανοί. Πείτε μας κάποια λεπτομέρειες για το γεγονός. Έναν τον βρήκαν μέσα σε ένα χερόνα, ήταν σε ένα νησί, τον σόλισαν με το τέρκι με το καρπολό εδώ και τον άφησαν πέθανε. Ένα-δυο άτομα να πούμε. Αλλά δεν μπορούσαν να πιάσουν. Δηλαδή πιστεύετε όλες αυτές οι ενέργειες γίνανε για αντίπεινα? Για αντίπεινα, ναι. Τότε έγινε μια μάχη πάνω στην Κρανιά εκεί και χτυπήσαν 4 αμάξια τα άκαψαν οι αντάρτες. Καταλάβετε.
Και είχαν φτάσει αυτή τις 10 η ώρα την ημέρα. Και δεν θυμάμαι τώρα πόσα αμάξια ήταν από τα 4 αμάξια τα κάψανε οι αντάρτες. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται τόσο πληροφορίες. Μου πείτε μας γενικά τι έγινε στην. Ναι. Μετά ύστερα αυτοί έμασαν στη Λασσόνα και πέρα που λες, ναι, έφυγε ένας Γερμανός από πάνω από την Κρανιά από εκεί, πιζός, και τραυματίες κιόλας ήταν εδώ, με το όπλο κατέβηκε και πάει στη Λασσόνα, στις 12 η ώρα. Και της λέει εκεί το διοικητή της Λασσόνας που ήταν, αλλά διοικητής δεν ήταν, διοικητής ήταν εδώ στην Κρανιά πάνω. Στο λέει και πέρα στην Λασσόνα, της λέει, μας χτύψανε οι αντάρτες, λέει, και έχουμε 10 νεκρούς Γερμανούς και τον φρόνοχο τον έχουμε αγνώμενους. Δεν ήξερα που ήταν. Γιατί αυτοί είχαν έναν όλωμα οι αντάρτες. Με την πρώτη ήταν μια ανηφόρα και μπροστά ήταν μια μοτοσυκλέτα και από πίσω ήταν αυτός ο διοικητής, ο φρόνοχος. Με 2 άτομα ακόμα. Με τη μάχη που έκαναν οι αντάρτες και πέρα τώρα και αυτοί δεν κατάλαβα καλά, έριξαν έναν όλωμο και έπεισε πάνω στα αμάξια. Πρώτα σκύψαν τη μοτοσυκλέτα, αλλά δεν τον σκότωσαν, δεν πρόλαβαν. Γύρισε αυτός και έφυγε το γαδίον. Γύρισε κάτι και ανέβαινε απάνω ο φρόνοχος μαζί με το 34ο αμάξι. Και έπεισε το βήμα ντάγκ απάνω στα αμάξια και τα βάγει γύρισε τον κατήφορο. Και η Γερμανία τώρα ήταν τα 4 αμάξια εκεί, ήταν σαν ανηφόρα, έτσι μια ανηφόρα εκεί, ανέβαιναν, κατέβαιναν. Πετάκαν όλοι σε ένα ρεύμα μέσα. Λοιπόν, ύστερα αφού πάει αυτός ένας όρτης, είπε αυτό και αυτό, είπε τους Ρωσονίτης, πάει ένας Γερμανός και λέει σε ένα καφίνιο εκεί που έπιναν κάθε μέρα, να πούμε, μαζί οι Γερμανοί, οι Έλληνες και οι Ρωσονίτες. Λέει, θα πάτε να μας φέρετε τους μικρούς από την Κρανιά, εδώ όλοι. Αλλά χωρίς να πρώτα σπέρει 18 άτομα, ναι, θα πάμε, λένε αυτοί. Σπέρει και 18 άτομα που λέει, κλείνει μέσα. Της λέει, άμα δεν μας φέρετε τους νεκρούς από τη Γερμανία, λέει, θα σας σκοτώσουν. Τώρα, τι να κάνουν, πετάγαν αυτοί εκεί, πετάγαν ανθρώπους μέσα με λοψόνα εκεί, οι γυναίκες, όσοι είχαν. Γιατί τις είχαν πάρει αυτοί μέσα πριν, δεν τις είπε από τον Γερμανός ότι αυτό και αυτό σας θέλω. Ελάτε σας θέλω στο διοικητή, σας θέλω διοικητής εδώ στο γραφείο. Λοιπόν, τους βάζετε μέσα, τους χώρες μέσα και δεν τραβάτε να μας φέρετε τους νεκρούς από την Κρανιά. Πάνε και είναι αυτόν τον ανήφορο με οι γυναίκες με τα κάρα, φτάνουν στο κεφαλό τους, σταματάνε και ο κεφαλός της, οι αντάρτες εκεί. Ήταν αντάρτες ο κεφαλός. Τους λέει, στοπ, πού πάτε? Πάνε να φέρουμε τους νεκρούς τους Γερμανούς. Λέει, όχι, λέει, δεν πάτε. Μα δεν μας σκοτώσουν, χρειάζεται υπομονή, λέει. Δεν τις άφησαν. Να και μέρα ύστερα, ήρθε γερμανικός στρατός, όχι πολύ, λίγοι Γερμανοί με τα αμάξια, πάνε εκεί, τις βρήκαν να πούμε, έφυγαν οι αντάρτες, το πρωί τις πήραν εκεί, τις έφεραν κάτι. Ήταν αυτός ο διοικητής, ήταν καλός να πούμε, που διοικούσε στην Λασσόνα, ο Γερμανός. Ήρθαν οι άλλοι να κάνουν εντύπωνα και να τους σκοτώσουν, δεν τους άφησε εκείνος. Λέει, αυτή ήταν η δεύτερη σκοπιστή, δεν ήταν από την Κρανιά, δεν ήταν από την Βαλανίδα, ούτε από την Λασσόνα, ήταν από άλλα μέρη. Και πράγματι, όπως είπε αυτός, έτσι ήταν όμως. Και τελείωσε και η υπόθεση. Κατάλαβες. Ναι. Λοιπόν, αυτά ήταν αυτά που θέλαμε να σας ρωτήσουμε. Εκ μέρους του πρώτου Λυκείου Λασσόνα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ παρακαλώ.